Πείραμα νούμερο 2. Περίμενε! Ναι, βλέπουμε εδώ το πείραμα της πυρηνικής φυσικής. Έλα εδώ ρε μαλάκα κάποιος. Λοιπόν, θα το τραβήξεις εσύ, έλα. Πήγε με αυτό. Μαλακία ρε. Ρε, δεν μπήκανε μέσα. Δεν μπήκανε, τις πέταξε ο αφρός πάνω ρε. Τις πήρε μέσα. Ναι ρε. Αποτυχία. Από μαλακίες πρώτη. Μέντος. Πού έχουμε άλλο καλάκι. Μαλάκες, πάρτε μια κοκακόλα. Μεγάλη θέλει κανονικά. Άκου, πάρτε μια κοκακόλα. Το έκανα στο σπίτι, μαλάκα, έχει πολύ γέλιο έτσι. Πάρτε μια κοκακόλα και ήρθαν τεπών να βράζουν μέσα. Και με τον τεπών. Να δεις τι θα γίνει, μαλάκα. Α, έχω τεπών ρε. Κοκακόλα δεν έχω. Αναβράζουν τεπών όμως, έτσι. Ρε, όλες με τα μέντος του έχει Να δεις τι γίνεται, τα χάω. Τραβάς ρε μαλάκα. Άντε κάπως. Στο YouTube κατευθείαν. Θα βάλω μπουκάλι, θέλει φίλοι. Μήπως είναι τα καλές σημέντος ρε. Ποιος μέντος ρε μαλάκα. Τις ξέρεις τι. Τι ρε μαλάκα. Ανέβηκε ο αφρός Και πέταξε και μέντος έξω. πέταξε τις μέντος έξω. Δεν τις πήρε μέσα, αυτό θέλει Τις μεγαλύτερο. πήρε μέσα, αλλά αμέσως τις ανέβασε ο αφρός. Χαλκιάς! Έλα, σκατά αποτυχία. Μαλάκα αποτυχία. Γιατί έτσι ρε φίλε. Λίγη αποτυχία. Έπρεπε να βάλουμε μεγαλύτερο μπουκάλι. Πάλι. Μαλάκα, τι μύτη είναι αυτή. ρε. Στραβή. Είδατε στην τηλεόραση αυτή που κάνουν έχει πεταχτεί 18 μέτρα. Με μπουκάλι μεγάλο της Coca-Cola. Αλλά βάζουν και ακροφύσιο στην άκρη, ας πούμε, για να... Ντεπών. Εσείς τι λέτε, ντεπών. Δεν μπορώ να βράζω, φιλέ. Και θα γίνει αυμαχία Σαλαμίνας.